Καλή σας μέρα. Χαίρετε. Σήμερα θα κάνουμε μαγειρική. Και πώς θα κάνουμε? Ας δούμε κατευθείαν την άσκηση τη σημερινή, την εισαγωγή της, για να μπορέσουμε να καταλάβουμε γιατί θα μαγειρέψουμε αγκινάρες μαρακά. Μάθημα 11. Οι χωρίς νόημα σκέψεις μου δείχνουν έναν κόσμο χωρίς νόημα. Φαίνεται σαν ο κόσμος να καθορίζει αυτά που αντιλαμβάνεσαι. Η σημερινή ιδέα πρωτοπαρουσιάζει την έννοια ότι οι σκέψεις σου καθορίζουν τον κόσμο που βλέπεις. Και να είσαι χαρούμενοι όταν εξασκήσει με αυτή την ιδέα, μας λένε τα μαθήματα θαυμάτων, γιατί δουλεύοντας πάνω σε αυτήν, η απελευθέρωσή σου είναι σίγουρη, επειδή το κλειδί της συγχώρεσης έγκυται σε αυτήν. Οι σκέψεις μου καθορίζουν τον κόσμο που βλέπω. Πάμε να δούμε την επόμενη καρτέλα, γιατί έχει να κάνει και με ένα σχόλιο που έκανε, μια ερώτηση που έθεσε μία από εσάς. Μας λέει ο Καζαντζάκης, εάν δεν μπορείς να αλλάξεις την πραγματικότητα, τότε άλλαξε το μάτι που βλέπει την πραγματικότητα. Αυτό στην ουσία εισηγείται η σημερινή άσκηση και οι υπόλοιπες ασκήσεις των θαυμάτων μας οθούν να ορισμένα πράγματα δεν μπορούμε να τα αλλάξουμε, αλλά μπορούμε να αλλάξουμε τον τρόπο που τα βλέπουμε. Έτσι λοιπόν πάμε σε ένα θέμα που έχει θέσει κάποιος από εσάς και θα το συγκρίνουμε στην επόμενη καρτέλα για να δούμε, είναι δύο τα θέματα, τελείως διαφορετικά και φαινομενικά διαφορετικής σοβαρότητας. Έχουμε λοιπόν από τη μία τη μαγειρική μας και από την άλλη το σοβαρά θέματα που έθεσε εδώ μια φίλη. Οι σκέψεις σου καθορίζουν τον κόσμο που βλέπεις, μας λέει η άσκηση, η αγκινάρα και η κληρονομιά. Η αγκινάρα. Ας ξεκινήσουμε από την αγκινάρα. Στο κτήμα Νοόσφαιρα, κάποια στιγμή όταν ήρθαμε δεν είχαμε σχέση καθόλου με αγροτικά. Αποφασίσαμε να βάλουμε ένα μποστάνι. Εκεί βάλαμε λοιπόν ανάμεσα στα άλλα και αγκινάρες. Οι αγκινάρες λοιπόν άρχισαν να μεγαλώνουν και να κάνουν κάτι ωραία φύλλα σαν κορινθιακά κοιονόκρανα, να μεγαλώνουν και χάναμε τις οδιές. Γιατί έπρεπε να τα βάλουμε με τις χρυσόμυγες, με το ίδιο, το ζωίδιο, διάφορες περίεργες ασθένειες που δεν ξέραμε, με έλλειψη ποτίσματος ή πολυπότισμα. Εν πάση περιπτώσει χάσαμε 2 οδιές αγκινάρες. Κάποια στιγμή την τρίτη χρονιά βγήκαν οι πρώτες ακέρες 5 αγκινάρες. Τις δώσαμε λοιπόν σε μία φίλη να τις μαγειρέψει, η οποία προθυμοποιήθηκε, αλλά πρώτη φορά θα έφτιαχνε αγκινάρες μαρακά. Τις φανταζόμαστε λοιπόν να είναι προσγειωμένες πάνω σε ένα βουνό από αρακά, ωραία πράσινα κύπελα, για να τις απολαύσουμε. Και όταν ήρθε το πιάτο με το φαγητό, δεν υπήρχαν οι αγκινάρες πουθενά. Τις λέμε, τι έγιναν οι αγκινάρες? Και μας λέει, τις έκοψα μικρά κομματάκια σαν τον αρακά για να φτάσει για όλους. Και της είπαμε, τι έκανες? 3 χρόνια περιμέναμε να φάμε αυθεντικές ωραίες αγκινάρες από τον μποστάνι μας και τις εξαφάνισες μέσα στον αρακά. Και μετά σκεφτήκαμε αλλιώς. Είπαμε, εάν η κανονικότητα, προσέξτε, εάν η κανονικότητα ήταν να είναι θραύσματα αγκινάρας μέσα στον αρακά, θα είχαμε κανένα πρόβλημα? Αν η μαμά μας το μαγείρευε έτσι, αν η κουλτούρα μας ήταν έτσι, αν αυτό που έχουμε μάθει είναι οι αγκινάρες να είναι κομμένες μικρά κομματάκια μέσα στον αρακά, θα ήταν το κανονικό. Και αν κάποιος έβαζε την αγκινάρα ολόκληρη, θα λέγαμε τι χοντροκοπιά είναι αυτή. Βλέπετε λοιπόν ότι οι σκέψεις μας καθορίζουν τον τρόπο που βλέπουμε τα πράγματα. Τι σχέση έχει αυτό με την κληρονομιά? Έχει το εξής. Μία φίλη από εσάς λοιπόν μας έγραψε ότι νιώθει θλίψη επειδή περίμενε μέχρι τα 62 της τώρα να πάρει ένα σπίτι το οποίο της είχε υποσχεθεί η μητέρα της να πάρει, ότι θα της το κληροδοτούσε, αλλά τελικά το έγραψε στον αδελφό της. Αυτό λοιπόν σας έφερε πολύ μεγάλη θλίψη, αγαπητοί φίλοι, και κατανοητό. Γιατί ίσως να διακινούνται και άλλες ιστορίες, ίσως μια αίσθηση ότι μεροληπτούσε πάντα η μητέρα υπέρ του αδελφού, διάφορα πράγματα υπάρχουν από κάτω. Και νιώσατε πόνο γι' αυτό. Επίσης, έχετε χάσει την κόρη σας. Και επίσης, αυτό είναι από τους μεγαλύτερους πόνους που μπορεί να αντιμετωπίσει ο άνθρωπος. Αυτά λοιπόν είναι γεγονότα που δεν αλλάζουν.
δεν μπορεί να γυρίσει πίσω η κόρη και ενδεχομένως δεν θα αλλάξει και η διαθήκη όπως έγινε. Τι μπορεί όμως να αλλάξει? Η στάση μας προς αυτά. Αυτό που μπορεί να αλλάξει λοιπόν είναι ο τρόπος που εμείς θα σκεφτούμε και θα διαχειριστούμε την όποια αναποδιά ή πόνο ή απώλεια στη ζωή μας. Άρα λοιπόν η σκέψη ότι δεν μου το άφησε εμένα το σπίτι ή η απώλεια της κόρης, άρα στη ζωή έχω απώλειες κτλ. Μπορώ να το δω διαφορετικά. Εάν δεν το δω διαφορετικά και το δω όπως έχω μάθει να το βλέπω, μου προκαλεί πόνο, δυσκολία, δυσαρέσκεια. Δεν είμαι καλά. Υπάρχει λοιπόν ένας άλλος τρόπος να σκεφτούμε τα πράγματα. Να δώσουμε ένα νέο νόημα στα αποτελέσματα που δεν αλλάζουν. Αυτό εννοεί σίγουρα. Ακριβώς. Γιατί το αποτέλεσμα δεν θα αλλάξει όπως δεν είπες, αλλάζει το αποτέλεσμα. αλλά μπορεί να αλλάξει η αιτία που μου προκαλεί τον πόνο, που είναι ο τρόπος που στέκομαι, ο τρόπος που σκέφτομαι για τα αποτελέσματα. Γιατί ακριβώς αυτό μας λένε τα θαύματα και το λέμε και από το πρώτο μάθημα. Δεν είναι τα γεγονότα που μας προκαλούν πόνο. Είναι ο τρόπος που σκεπτόμαστε γι' αυτά. Στο παράδειγμα, το ευτελές της αγκινάρας σε σύγκριση με τα γεγονότα που περιγράφει η φίλη, βλέπουμε ότι αν είχαμε άλλο σκεπτικό για το πώς πρέπει να είναι μαγειρεμένες οι αγκινάρες, δεν θα είχαμε καθόλου πόνο. Θα είχαμε αντίθετα αν το πράγμα ήταν τελείως διαφορετικό. Ας δούμε λοιπόν και την επόμενη καρτέλα, για να θυμηθούμε κάτι που έχουμε πει πριν από μερικά μαθήματα, ότι όλες οι ταραχές είναι το ίδιο για την ειρήνη του νου μας. Όλες οι ταραχές. Αυτό είναι μία από τις σημαντικές επισημάνσεις που κάνουν τα μαθήματα θαυμάτων. Δεν ξεχωρίζουν μικρούς από μεγάλους πόνους. Όλους τους θεωρούν το ίδιο ενοχλητικούς για την ειρήνη του νου μας. Αριστερά βλέπουμε λοιπόν την αντίληψη για τις αγκινάρες και δεξιά το παιδικό σπίτι εκεί που μεγάλωσε η φίλη και που ήλπιζε ότι θα το πάρει. Αλλά δεν υπάρχουν μικρές ταραχές. Όλες διαταράσσουν εξίσου την ειρήνη του νου μου. Αν ο νους είναι η ακίμαντη λίμνη, μια μικρή σταγόνα θα προκαλέσει αυτούς τους αναπαλμούς όσο και ένας βράχος να πέσει. Το ζητούμενο είναι λοιπόν να είμαστε ήρεμες, γαλήνιες στο εσωτερικό κέντρο ασφάλειας και ειρήνης μας. Σε αυτό ακριβώς μας οδηγούν τα μαθήματα θαυμάτων. Και ας δούμε τι μας προτείνει η σημερινή άσκηση. Οι περίοδοι εξάσκησης της σημερινής ιδέας πρέπει να γίνουν κάπως διαφορετικά από τις προηγούμενες. Άρχισε με τα μάτια σου κλειστά και επανάλαβε την ιδέα αργά στον εαυτό σου. Μετά άνοιξε τα μάτια σου και κοίτα γύρω σου, κοντά και μακριά, ψηλά και χαμηλά, οπουδήποτε. Κατά τη διάρκεια του 1 περίπου λεπτού που πρέπει να περάσεις χρησιμοποιώντας την ιδέα, απλώς επανάλαβε την στον εαυτό σου. Σιγουρεμένη ότι το κάνεις αυτό χωρίς βιασύνη και χωρίς αίσθηση πίεσης ή προσπάθειας. Το βλέμμα πρέπει να πηγαίνει από το ένα πράγμα στο άλλο αρκετά γρήγορα, επειδή δεν πρέπει να καθυστερεί ιδιαίτερα σε κανένα. Οι λέξεις όμως πρέπει να χρησιμοποιούνται με έναν αβίωστο, ακόμα και ενοχελικό τρόπο, όσο το δυνατόν πιο απλά και φυσιολογικά. Αυτό είναι το θεμέλιο για την ειρήνη. Τη χαλάρωση και την απελευθέρωση από το άγχος, και αυτό προσπαθούμε να πετύχουμε. Την ώρα που τελειώνεις τις ασκήσεις, κλείσε τα μάτια σου και επανάλαβε πάλι αργά την ιδέα στον εαυτό σου ακόμα μια φορά. Οι χωρίς νόημα σκέψεις μου δείχνουν έναν κόσμο χωρίς νόημα. 3 περίοδοι εξάσκησης σήμερα μάλλον θα είναι αρκετές. Αν όμως δεν αισθάνεσαι ανησυχία ή ταραχή και έχεις την τάση να κάνεις περισσότερες, αυτές οι ασκήσεις μπορεί να γίνουν μέχρι και 5 φορές. Περισσότερο από αυτό δεν συνιστάται. Δεν συνιστάται για να μην δημιουργηθεί αντίσταση από τις πεποιθήσεις που έχουμε από το παρελθόν, γιατί θα έχουν την τάση να αντιδράσουν και να αρχίσουμε την κριτική. Και αυτό το οποίο χρειάζεται να αποφύγουμε είναι να κριτικάρουμε την άσκηση. Απλώς την κάνουμε και βλέπουμε τα αποτελέσματά της. Καθώς λοιπόν κοιτάω γύρω-γύρω, λέω οι σκέψεις μου, όπου πέφτει το βλέμμα μου, οι σκέψεις μου δεν έχουν κανένα νόημα και μου δείχνουν έναν κόσμο χωρίς νόημα. Αυτό είναι το δεύτερο, η δεύτερη πρόταση που κάνει τη διαφορά από την προηγούμενη, την πρώτη άσκηση. Οι σκέψεις μου δεν έχουν κανένα νόημα και μου δείχνουν έναν κόσμο χωρίς νόημα. Μου δείχνουν έναν κόσμο που δεν υπάρχει τώρα και αυτός ο κόσμος δεν έχει νόημα γιατί δρώ βάση παρελθόντος και όχι βάση του τι υπάρχει εδώ τώρα. Ας πούμε, το παράδειγμα που έδωσε η Ιουλία μου, ότι μπορώ να σκεφτώ διαφορετικά, είναι έχω αυτό το αποτέλεσμα και δεν βυθίζομαι στις σκέψεις προηγούμενες βάσεις πεποιθήσεων, αλλά έρχομαι στην πραγματικότητά μου, έχω αυτό το αποτέλεσμα και σκέφτομαι τώρα διαφορετικά. Αυτή η τωρινή νέα σκέψη
Είναι για μια άλλη πραγματικότητα. Γιατί αλλιώς δεν μπορώ να διαφύγω από τον πόνο. Το γεγονός είναι εκεί, η κληρονομιά είναι εκεί, η απώλεια της κόρης είναι εκεί, είναι τα γεγονότα εκεί. Για να μπορώ να βγω από τον πόνο πρέπει να σκεφτώ διαφορετικά. Και ο διαλογισμός βεβαίως που κάνουμε αυτόν τον καιρό έχει σχέση και με αυτή την άσκηση. Ας πάμε λοιπόν στο διαλογισμό. Έχεις πάρει μια αναπαυτική στάση για το σώμα σου. Κάθισε σιωπηλά και κλείσε τα μάτια σου. Σκέψου ότι το παρελθόν έχει περάσει. Το μέλλον δεν έχει έρθει ακόμα. Συνεπώς το μόνο που υπάρχει είναι αυτή η στιγμή, εδώ, τώρα. Συνειδητοποίησε ότι αληθινά είσαι και ότι αληθινά έχεις είναι στο τετραγωνικό που πιάνεις αυτή τη στιγμή, εδώ τώρα. Και αυτό είναι αρκετό. Για λίγο εστιάσου στην αναπνοή σου. Παρατήρησε πώς εισπνέεις και πώς εκπνέεις. Συγκεντρώσου στην εισπνοή-εκπνοή σου. Με κάθε εισπνοή συγκεντρώνεσαι όλο και περισσότερο. Με κάθε εκπνοή χαλαρώνεις. Χαλαρώνεις όλο και περισσότερο. Με κάθε εισπνοή συγκεντρώνεσαι όλο και περισσότερο. Με κάθε εκπνοή χαλαρώνεις το μέτωπο, τον αυχένα, τους ώμους χαλαρώνουν τα χέρια, ο κορμός του σώματος, η λεκάνη, χαλαρώνουν τα πόδια ως τις άκρες των δακτύλων. Και με κάθε εκπνοή χαλαρώνεις και πας βαθύτερα μέσα στην πιο βαθιά χαλάρωση. Με τη δύναμη της συγκεντρωμένης σκέψης και προσοχής σου μπορείς τώρα να φανταστείς, να οραματιστείς το κατάλευκο φως που σε περιβάλλει. Είναι το φως της τέλειας αγνής συνειδητότητάς σου. Μέσα σε αυτό το φως νιώθεις σιγουριά, νιώθεις βεβαιότητα, εμπιστοσύνη, ασφάλεια και θεία προστασία. Αυτό το φως είναι πάντα μέσα σου. Δεν είναι από αυτόν τον κόσμο. Ήρθε μαζί σου από το πατρικό σου σπίτι και έμεινε μαζί σου επειδή είναι δικό σου. Λάμπει μέσα σου επειδή φωτίζει το σπίτι σου και θα σε οδηγήσει για λίγο να θυμηθείς εκείνον τον απέραντο κύκλο της ειρήνης σου που φέρνεις μαζί σου επίσης από το πατρικό σου σπίτι. Αυτός ο κύκλος της ειρήνης που φέρνει μαζί του το φως δεν μπορεί να χαθεί. Κοίτα πως ανοίγει μέσα στο φως ένας άλλος τόπος, λαμπρός, απλός, μέσα στο φως του ήλιου. Μέσα σε αυτόν τον τόπο που ανοίγει, τον υπέροχο,
παρατήρησε πως περιμένουν οι χιλιάδες περιστέρια και κρατούν στο ράμφος τους ένα κλαδί ελιάς. Περιμένουν να τους δώσεις την αποστολή τους, και αν η καρδιά σου είναι έτοιμη και αν ο νους σου είναι πρόθυμος, ζήτησέ τους να γίνουν οι αγγελιοφόροι της ειρήνης σου. Ζήτησέ τους να πάνε στα πέρατα του κόσμου, στα πέρατα της οικουμένης, και να αφήσουν το κλαδί της ελιάς όπου υπάρχει ανάγκη για ειρήνη στον κόσμο. Και αν η προθυμία σου είναι αρκετή και η ετοιμότητά σου, θα τα δεις να ανασηκώνονται απαλά, να κινούν απαλά τα φτερά τους και να πηγαίνουν σαν αγγελιοφόροι της ειρήνης σου στα πέραντα της οικουμένης, να φέρουν το μήνυμα σαν μια ευλογία στις καρδιές όλων όσων το χρειάζονται. Τώρα έχεις κατανοήσει ότι όλα τα περιστέρια είναι οι άγιες σκέψεις σου, που είναι πάντα εδώ, μέσα στο φως, εκεί που στέκεσαι, περιμένοντας να φέρουν το μήνυμα της ειρήνης, της σιγουριάς και της εμπιστοσύνης που φέρνεις μέσα σου από τον Άγιο οίκο σου. Και τώρα ήρθε η ώρα να επιστρέψουμε. Επιστρέφεις με την ειρήνη στην καρδιά σου, στο νου σου, στα μάτια σου, στην κίνησή σου, στο βλέμμα σου, στην ανάσα σου, έτσι που η παρουσία σου στον κόσμο να είναι μια ευλογία για όλους όσους το έχουν ανάγκη και ένα μοίρασμα για αυτούς που έχουν αναγνωρίσει αυτήν την ειρήνη μέσα τους. Επιστρέφεις και το σώμα σου το νιώθεις τώρα πιο υγιές, πιο εύρωστο, το νου σου αναζωογονημένο με διάβια, και σιγά σιγά ανοίγεις τα μάτια σου. Ας είμαστε για πάντα ευλογημένοι.
Και είμαστε πάλι εδώ, μαζί. μαζί. Να θυμίσουμε πάλι ότι τα μαγνητοσκοπημένα μαθήματα βρίσκονται στην ιστοσελίδα μας noosfera.gr. Επάνω στην μπάρα πηγαίνετε στα μαθήματα θαυμάτων, ξεδιπλώνετε ένα σεντόνι και κάτω-κάτω έχει μαθήματα θαυμάτων βίντεο. Πατάτε και μπαίνετε κατευθείαν στα μαθήματα. Επίσης έχει ρωτήσει κάποια φίλη πόσες ή θα είναι αυτές οι συναντήσεις, πόσα είναι τα μαθήματα. Είναι ένα για κάθε μέρα του χρόνου, άρα 365. Υπάρχει λοιπόν η πιθανότητα να είμαστε 365 συνεχείς μέρες μαζί. Ωραία λοιπόν. Να είστε καλά. Θα είμαστε πάλι μαζί αύριο. Φροντίστε την ειρήνη του νου σας. Καλή σας μέρα. Χαίρετε.